Πάμε. Nick Papadopoulos for Good Appaloosa 2023. Workout 2, category master 45-49. Greece Super Fitness Gym. Περίμενε τώρα, περίμενε. Μην λες. Πρέπει να τα δείξουμε, μόνο την 20 δείξω, την μπάρα. Bar 20 kilos. Οκ, άστο. Πάμε. 10 kilogram. 10 kilogram. 10 kilogram. 10 kilogram. 2.5. Έλα. Ten. 10. 10. 2.5. 85 kilograms, 187 pounds. 50 δευτερόλεπτα. 85 kilograms, Έχουμε 4 λεπτά. 187 pounds. 4 λεπτά. Μη βιάζεσαι. Θα κάνεις και overhead, Θα δεις. Πέτατε. Μπορώ να περάσω κιλά. Νομίζω δεν λέει δεν μπορείς. Βγάλε. Κάντα 80. We go down to 80 kilograms. Βάλ' το καλά μέσα, ρε. The 2.5 is out. Δύο 16. Μη βιάζεις. $176 pounds. 2.40. 5 είμαστε. Άλλα 2,5 λεπτά. Μη βιάζεις. 176 pounds. Μπράβο. Ήρεμα. Πήγαινε στο γόνατο. Μπράβο. Ήρεμα. Ξεκουράσου εδώ. Πήγαινε στο γόνατο. Μπράβο. Μπες. Μπράβο. Κάνε overhead. 1. Κράτα τα χέρια στα χέρια σου. Δεν τους έτα. 2. Κοίτα μπροστά. 3. Τα χέρια στο χέρι σου τεντωμένο. Το δεξί. 4. Πάμε. Έχεις χρόνο πολύ. 5. Τεντωμένο χέρι. Σφίξε πάνω. Έτσι. Πάμε. Κρατάς. Χέρι τεντωμένο. That's done for today. Nick Papadopoulos. 45-49 masters. 80 kilograms. Να τα δείξουμε, να τα βγάλουμε και όλα τα δείξουμε. Δείξτε τα πάλι. 10. Άστο πάνω. 20 kilogram bar. 176. 10.
10, 10. 176 pounds. Finished. Finished.